Σας καλέσαμε έτσι για να πούμε κάποια πράγματα για τον Δήμο Παγκαίου και φυσικά να η συνάδελφος η Κρυσταλία Παπα-Νικολάου στο τέλος θα σας πει και για το τριήμερο των εκδηλώσεων, αν και από ό,τι είδαμε στο ίντερνετ οι καιρικές συνθήκες δεν μας ευνοούν, αλλά επειδή οι πολιτιστικοί μας σύλλογοι έχουν προετοιμαστεί και για την Καθαρά Δευτέρα και τις απόκριες με τα καρναβάλια, θέλω να πιστεύω και εύχομαι να μας βοηθήσει ο καιρός ώστε να μην έχουμε πραγματικά έντονα καιρικά φαινόμενα όπως τουλάχιστον παρουσιάζονται στο ίντερνετ, για να μπορέσουν να γίνουν όλες αυτές οι εκδηλώσεις και να μην πάει άδικα η προετοιμασία των συλλόγων αλλά και του Δήμου Παγκαίου. Μέσα στα πλαίσια όλων αυτών των έργων που έχουμε εντάξει, χτες μας ήρθε από το ΙΠΕΚΑ μετά από 3 χρόνια σχεδόν αγώνα η ένταξη του βιολογικού της παραλίας Οφρινίου, παραλίας Κάριανης, παραλίας Ορφανίου και του οικισμού Κάριανης και Οφρινίου. Ένα έργο γύρω στα 4,5 εκατομμύρια και μιλάω για τη μονάδα του βιολογικού. Θα δημοπρατηθεί, επειδή είναι μεγάλο σε προϋπολογισμό έργο, θα δημοπρατηθεί στις αρχές Μαΐου, δηλαδή που θέλουμε 2 μήνες, όπως γνωρίζετε, για να φτάσουμε στην ημερομηνία δημοπράτησης. Θέλω να πω και να το θυμηθούν όλοι οι φίλοι ότι ήμασταν δίπλα τους και τα 3 χρόνια που πέρασαν και στα αθλητικά σωματεία και στους πολιτιστικούς συλλόγους. Και στους πολιτιστικούς συλλόγους. Κάθε χρόνο χρηματοδοτούσαμε την προσπάθεια που έκαναν όλοι αυτοί οι σύλλογοι και οι φορείς. Ξαφνικά βλέπω φίλους, προέδρους πολιτιστικών συλλόγων να είναι απέναντί μου. Απέναντι στην παράταξη που τους βοήθησε όλα αυτά τα χρόνια. Και το λέω με καμάρι. Ανοίξαμε το αμφιθέατρο της δημοκρατίας σε όλους. Όχι μόνο να κάνω παραστάσεις, αλλά να κάνω και 10 πρόβες κάθε βράδυ. Ανοίξαμε την αγκαλιά μας σε όλους. Θα πω ένα παράδειγμα, γιατί πρέπει να λέμε παραδείγματα. Ο πολιτιστικός σύλλογος της Περάμου δεν είχε στέγη, όπως και ο πολιτιστικός της Ηρακλίτσας. Και όχι μόνο αυτό, πλήρωναν και το νερό στο Δήμο. Πλήρωνε ο πολιτιστικός σύλλογος Περάμου και το νερό στο Δήμο Ελευθερών. Εμείς όχι μόνο τους δώσαμε στέγη, όχι μόνο βεβαίως δεν πληρώνουν και το λογαριασμό του νερού, εννοείται, ούτε και το φως. Γι' αυτό λοιπόν σήμερα, όταν βγαίνουν κάποιοι άνθρωποι και λένε ο Ξουλόγης είναι μνημονιακός δήμαρχος, να πω το παραπονό μου. Τα χρήματα που έπαιρναν οι σύλλογοι τους ήταν μνημονιακά, γιατί τα ζητούσαν. Το πόθεν έσχες του δημάρχου, όπως ορίζει ο νόμος του Καλλικράτη, είναι αναρτημένο στο site του Δήμου. Το ορίζει ο Καλλικράτης. Παρακαλώ τους υπόλοιπους υποψηφίους δημάρχους και πρώην δημάρχους να φέρουν το δικό τους πόθεν έσχες να αναρτηθεί στο site του Δήμου Παγκαίου για να το δουν όλοι οι πολίτες. Για να δουν και την περιουσιακή κατάσταση και του δημάρχου σήμερα και των πρώην δημάρχων και των υποψηφίων δημάρχων. Αυτό νομίζω είναι το ειλικρινές και το ωραίο. Και επειδή με κατηγορούν τελευταία ότι ο Δήμαρχος έχει πολλά λεφτά κτλ., ο Δήμαρχος προσωπικού αυτοκίνητου έχει ένα Opel Vectra, οικογενειακού αυτοκίνητου. Opel Vectra έχω. Και άλλοι συνάδελφοί μου έχουν Mercedes, έχουν Jeep BMW κτλ. Αν αυτό λέει ότι το Opel Vectra είναι τόσο... Καταδεικνύει λοιπόν την οικονομική επιφάνεια του καθενός και από πού προέρχεται ο καθένας. Το ότι έχω 5 ή 6 σπίτια, ας είναι καλό συγχωρεμένος ο πατέρας μου που βοήθησε σε αυτό, εγώ αγόρασα ένα σπίτι 11 χρόνια δήματος και αυτό με δάνειο από την Αλφα Bank. Τώρα δεν υπάρχει Αλφα Bank. Έτσι λοιπόν να σπάψουν, να ρίχνουν λάσπη. Δεν μπορεί να αγγίξει λάσπη του Ξουλόγη. Τελείωσε. Και τους προκαλώ λοιπόν και κλείνω να φέρουν το πόθεν έσχες να αναρτηθεί στο site του Δήμου Παγκαίου, όπως και το δικό μου.
που μπορεί να είναι επισκέψιμο από τον καθέναν.